σας, Άρης από Hardware Bastards. Σήμερα έχουμε κάτι που έχει να κάνει σχέση με λογισμικό. Προσφάτως αγόρασα το Corsair Commander Pro για να ελέγχω κάποιους ανεμιστήρες και διαπίστωσα ότι το IQ πρόγραμμα το οποίο δίνει η Corsair για να ελέγξει το συγκεκριμένο μηχάνημα και όχι μόνο, εκτός ότι πιάνει, καταναλώνει πολλούς πόρους του συστήματος, 392 MB για ένα πρόγραμμα ελέγχου, αν είναι δυνατόν. Χώρια από αυτό είναι αρκετά δύσχριστο. Εδώ βλέπετε την πρώτη εικόνα από το IQ, έχει πάρα πολλές επιλογές. Εντάξει, ελέγχει όλα τα μηχανήματα της Corsair, αλλά για μένα θα έπρεπε να δώσουν κάτι πιο εύκολο, ειδικά για εξαρτηματάκια σαν το Commander Pro, το οποίο στην ουσία είναι για να λέει ανεμιστήρες και RGB lighting, αλλά θα δώσω βάση στους ανεμιστήρες. Εδώ τώρα έχω συνδέσει δύο ανεμιστήρες, βλέπετε στη θύρα 1 και στη θύρα 6, και προσπαθώ τώρα να βγάλω μια άκρη πώς μπορώ να τους ελέγχω. Θέλω να δώσω παιδί συγκεκριμένες στροφές, ένα συγκεκριμένο %. Για να δούμε. Λοιπόν, έχει mode quiet, balance, πώς μπαίνει το balance παιδιά, ναι, παραπατήσει εδώ και άλλη μια φορά εδώ πέρα, και extreme. Για να δούμε το extreme, έλα, εδώ, extreme και extreme, εντάξει, ωραία. Εγώ θέλω να επιλέξω ποσοστό, δεν θέλω να μου λέει quiet, balance και τέτοια, υπάρχει μια επιλογή, για να δω που θα τη βρούμε τώρα αυτή. Εδώ, πρέπει να πατήσετε το syn, να κάνεις ένα custom curve ανάλογα με την θερμοκρασία που έχει ο επεξεργαστής, ξέρω εγώ. Λοιπόν, fix RPM, για να δούμε. Fix ποσοστό, μπράβο, 60%. Τώρα για ποιον ανεμιστήρα είναι αυτό, custom 1, ωραία. Πήγαμε στο 76, για να δούμε, ας το πάω στα 50, θα δουλέψει, δουλεύει. Fixed RPM, fixed of S, για να δούμε. Εδώ τι γίνεται, 572, ναι, ανεβάζει πρώτα, πάει. Τέλος πάντων, βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το πρόγραμμα όπως το έχουν κάνει. Εντάξει, έχει πολλές επιλογές, να τις βράσω εγώ τις επιλογές, άμα μου είναι δύσκολο. Έχω 4-5 ανεμιστήρες, θέλω να πατάω 600 στροφές, μπαμ, πήγαινε, ούτε να μπλέκω μέσα από τα μενού, ούτε να πρέπει να πάω στο custom 1 και να το πατήσω πάλι εδώ πέρα, δηλαδή το βρίσκω απαράδεικτο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν έβγαζα άκρη, αποφάσισα να κάνω κάτι δικό μου, πολύ πιο απλό, το οποίο κιόλας θα δώσω το πρόγραμμα, θα το δώσω δηλαδή σε όποιον ενδιαφέρεται, θα το βγάλω, το κάνω public. Λοιπόν, το έφτιαξα μέσω από το Visual Studio σε Sharp, WPF, εδώ είναι το προγραμματάκι. Τώρα κοιτάξτε πόσο πιο απλά είναι τα πράγματα. Το έχω κατευθείαν μέσα από το IDE, γι' αυτό είναι και λίγο πιο αργό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Καταρχήν, ανοίγουμε το Commander. Πατάς το κουμπάκι αυτό, ανοίγει. Μου βγάζει κατευθείαν ποιους ανεμιστήρες έχω συνδεδεμένους πάνω και τι στροφές θέλω να επιλέξω εγώ. Πατάμε εδώ το Set Speed, γιατί δεν μας τον είδε αυτόν. Ναι, τι γίνεται τώρα. Όταν υπάρχει το IQ εγκατεστημένο, μπερδεύει τα πάντα. Οπότε η επιλογή είναι μία, το κάνω από εγκατάσταση και άντε για από το IQ. Η Corsair μου είπε ότι κρατήσαν κάποια συμβατότητα, έπρεπε να κρατήσουν συμβατότητα με κάποια παλιότερα Corsair εξαρτήματα της Coolit και γι' αυτό το πρόγραμμα είναι ένα χάος. Για μένα θα έπρεπε να το ξεγράψουν και να ξεκινήσουν από λευκή κόλλα, να το ξανακάνουν όλο από την αρχή. Έτσι όπως είναι, ένα παράδεκτο. Ωραία, επιτέλους έφυγε. Για να δούμε τώρα που τα βγάλαμε όλα. Open. Και τα δουλεύει. Το απλό προγραμματάκι, το οποίο είναι κάποια kilobyte που έφτιαξα εγώ, θα το δούμε μετά. Ακριβώς θα σας πω πόσα kilobyte είναι. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 5, 6 ανεμιστήρες. Βγάζει current, είναι τρέχουσα τιμή, τρέχουσες στροφές, minimum, maximum.
Έχω και μια επιλογή εδώ, έχω βάλει, για να παρακολουθούμε τις θερμοκρασίες και τα μεγαχέρια του επεξεργαστή. Επειδή δεν έχω πρόσβαση στο app για να βλέπω τις θερμοκρασίες του επεξεργαστή, αναγκαστικά χρησιμοποιώ το GPU-Z που τρέχει στο περιθώριο. Δεν γινόταν αλλιώς να το κάνω, παιδιά. Μόνο έπρεπε να πληρώσω app, κάνει 1500 ευρώ το χρόνο για ένα πρόγραμμα που θα το δώσω δωρεάν. Εντάξει, όπως καταλαβαίνετε δεν πάει αυτό. Βλέπετε τώρα έχει αναγνωρίσει τους δύο ανεμιστήρες που έχω συνδεδεμένους. Θέλω να αλλάξω στροφές. Ας τον πάω σε 1000 στροφές. Το πάνω μάλλον 1000 δεν πάει, είναι γύρω. Στον πάω στις 700, 8. Set speed. Κοιτάξτε πάνω εδώ, κατευθείαν έχει αρπάξει. Ανεβαίνει. Έλα, δώσε. 706, 707. Δηλαδή, κατευθείαν ούτε να κάθομαι να απασχολιέμαι custom και τόνα και τ' άλλο και από εδώ και από εκεί και εγώ δεν ξέρω. 970 στο δεύτερο. Ορίστε. Απλά, γρήγορα και εύκολα πραγματάκια. Τώρα, τι μαγιά έχω κάνει. Εσείς μπορεί να θέλετε να επιλέξετε είτε power mode, δηλαδή επί της 100, να πεις εγώ θέλω 100% τον ανεμιστήρα να δουλεύει, είτε με στροφές. Αν θέλετε 100%, αυτό που θα κάνετε, πας εδώ, το πας στο 100%. Μέχρι το 100, το πρόγραμμα βλέπει και καλά το δέχεται σαν percentage. Από 100 και πάνω το παίρνει σαν στροφές. Το ίδιο για εδώ, από το πληκτρολόγιο κατευθείαν, 100, set speed. Βλέπετε, πάει στις full στροφές. Μια ακόμα μεγάλη μαγιά που έχω ενσωματώσει σε αυτό το πρόγραμμα, average values. Εσύ τρέχεις, κάνεις κάποιες δοκιμές, δηλαδή κάνεις κάτι και θες να βλέπεις το μέσο όρο, είτε των στροφών, είτε των θερμοκρασιών, είτε τα MHz, είτε το load, του επεξεργαστή. Πατάς αυτό το κουμπάκι, βλέπετε, από current, min και max, γίνεται current, average και max. Δηλαδή, αυτή εδώ η πρώτη στήλη είναι η current μετρήσεις, οι τρέχουσες μετρήσεις, η δεύτερη στήλη είναι η average και η τρίτη στήλη είναι η maximum. Όταν το ξετσεκάρετε, η δεύτερη στήλη αλλάζει σε minimum από average. Κοιτάξτε τώρα εδώ πέρα, εδώ έχουμε τις μέσες τιμές. Μέση τιμή θερμοκρασίας, μέση τιμή MHz, αν υπάρχει μπούσκουλο και ανεβαίνει, μέση τιμή φορτίου. Το ίδιο ισχύει και για τις στροφές, στον ανεμιστήρα. Π.χ. ας βάλω εδώ 400 και θα δείτε θα αρχίσουν να πέφτουν οι στροφές εδώ πέρα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό αν θέλετε να δείτε για μια περίοδο να πάτε σε διάμεσες τιμές. Δεν θα βρείτε εύκολα κάποιο πρόγραμμα να το κάνει αυτό και για τόσο μεγάλο διάστημα. Εγώ το έχω βάλει νομίζω για 20-25 ώρες, 24, να μπορεί να πάρει συνεχόμενες δηλαδή ενδιάμεσες τιμές. Το polling rate, δηλαδή ανά πόσες φορές το δευτερόλεπτο παίρνει μετρήσεις, 2. Εντάξει, δεν χρειάζεται πιο συχνά τώρα για να βλέπεις τα ανεμιστήρια σου και τις θερμοκρασίες και 2 φορές και γρήγορο είναι. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Αν θέλετε να επιλέξετε όλους τους ανεμιστήρες μαζί, πατάτε το sync. Βλέπετε. Όλα κινούνται μαζί. Set speed. Βλέπετε, πάνε τώρα 400, ένα θα πάνε και οι δύο. Και το fan 1 και το fan 6. Αν θέλετε να μηδενίσετε τις τιμές, αυτός μάλλον ο fan 6 δεν μπορεί να πάει τόσο χαμηλά 400, δεν πάνε όλοι οι ανεμιστήρες, παιδιά, όσο χαμηλά θέλουμε εμείς, μόνο PWM και αυτοί έχουν κάποιο όριο, οπότε θα βάλω στα 600 και τους δύο, ωραία, 600, τόσο μου έχει μουλαδώσει ο κάτω, δεν ξέρω τι μου έχει πάθει, θα τον ισιώσω. Τι είναι εσύ, ούτε τα 600 θες αφού μου πήγες. Γιατί μου το παίζεις δύσκολος τώρα. Άτος. Πήρε μπροστά. Set speed. 600. Και τελευταίο από εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε όπως δίνει και το Commander, είτε σε auto mode, ή 3pin, 4pin και disconnect. Σε 4pin πάει full στροφές. Αν είναι τρίπινος ανεμιστήρας, είναι τρίπινη αυτή που έχω βάλει πάνω, δεν είναι καθαρή PWM, και disconnect τον κόβει εντελώς. Λοιπόν, αυτό είναι το προγραμματάκι, απλό
και κάνει τη δουλειά του. Επίσης έχω βάλει και ένα AutoStart αν θέλετε να το ξεκινάτε κάθε φορά που κάνετε login στα Windows. Αυτό είναι το προγραμματάκι, καμία σχέση με το iQ, το ονόμασα PQ, δηλαδή Plain Q, και το χρησιμοποιώ κατά κόρον στα τεστ που κάνω στα κουτιά για να βγάζω το θόρυβο αναλόγως με τις οφές του ανεμιστήρα και στις ψύκτρες. Αυτά, αν έχετε κάποια απορία ρωτήστε με σχετικά. Πήρα αρκετό διάστημα να βγάλω μια άκρη από το API του Corsair Commander. Υπάρχουν κάποιες πληροφορίες στο ίντερνετ, αλλά δυστυχώς δεν ήταν απόλυτα σωστές, δηλαδή έπρεπε να ψαχτώ αρκετά. Εδώ βλέπετε πως ανοίγω την επικοινωνία με το Corsair Commander. Εντάξει, αυτό ήταν σχετικά το πιο εύκολο. Το δύσκολο ήταν να καταφέρω να βγάλω μια άκρη τι γίνεται με τις εντολές. Μου πήρε ένα αρκετά μεγάλο διάστημα, αλλά στο τέλος ο επιμένων νικά. Λοιπόν, μην το κουράσουμε άλλο, αυτό ήταν το πρόγραμμα. Θα δώσω link στην περιγραφή του βίντεο να το κατεβάσει όποιος θέλει. Αν έχετε οτιδήποτε πρόβλημα πείτε μου, απλά όποτε και αν έχω χρόνο παιδιά θα το φτιάξω, και μακάρι να είχα άπειρο χρόνο να ασχοληθώ με προγραμματισμό, δεν τον έχω, οπότε υπομονή όποιος το χρησιμοποιεί με δικιά του ευθύνη, δεν φέρνω καμιά ευθύνη αν χαλάσετε υπολογιστή, κάνετε οτιδήποτε, δεν ξέρω, αυτά πρέπει να τα λέω, είναι τα τυπικά. Αφήστε comment, απορίες, κάντε thumbs up στο βίντεο, ακολουθήστε μας στα social media, Facebook και Instagram, και διαδώστε το κανάλι των Hardware Busters. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.